Για μένα ήταν αρκετά εύκολη απόφαση, γιατί έχοντας ήδη ένα χρόνο στην ομάδα και γνωρίζοντας πώς δουλεύει ο coach και τους ανθρώπους γύρω από την ομάδα, μου έδωσε τεράστιο κίνητρο μετά την περσινή σεζόν για να μπορέσουμε να κάνουμε ακόμα ένα βήμα παραπάνω και σε Ελλάδα και σε Ευρώπη και να πετύχουμε παραπάνω πράγματα μαζί με τον Κολοσσό. Νομίζω το μόνο σίγουρο που μπορούμε να πούμε από τώρα είναι ότι χτίζεται μια ομάδα η οποία θα παλεύει για κάθε κατοχή, πάντα θα προσπαθεί να κερδίσει με όποιον και να παίζει αντίπαλο και θα προσπαθήσει να συνδυάσει μια πολύ καλή πορεία και σε Ελλάδα και σε Ευρώπη ταυτόχρονα. Θα ήθελα πρώτα απ' όλα να τους ευχαριστήσω για την περσινή σεζόν και για τη στήριξη που μας δείξανε και στα καλά και στα κακά. Θα ήθελα να τους πω ότι τους περιμένουμε στο γήπεδο, ανυπομονούμε για τη νέα σεζόν και οι στόχοι μας είναι υψηλοί και έχουμε φιλοδοξίες και τους χρειαζόμαστε δίπλα μας.